ότι ξαφνικά δεν είχαμε πολλά φώτα, το στούντιο γέμισε με φως. Λοιπόν, και χαίρομαι πάρα πολύ γιατί υπάρχει ένας διαγωνισμός, φίλες και φίλοι, ο οποίος πραγματικά σημαίνει πολλά. Ο διαγωνισμός της Miss Greek Independence, η Miss Εθνική Ανεξαρτησία, φίλες και φίλοι, είναι θεσμός εδώ και πολλά χρόνια στην Ομοσπονδία Ελληνικών Σωματείων Μίζωνος Νέας Υόρκης. Η Αυγερινή κατέχηση, η οποία έχει προσφέρει την ψυχή της και τη ζωή της όλα αυτά τα χρόνια σε αυτό το θεσμό, πάνω από 20 χρόνια έχει δώσει το παρόν, και βέβαια φέτος έχουμε τη νέα νικήτριά μας, μια κοπέλα η οποία πραγματικά με έχει κερδίσει ως άνθρωπος, ως χαρακτήρας και ως ενέργεια, γεμάτη Ελλάδα. Είναι μαζί μας και θα γυρίσω τώρα την κάμερα, γιατί πολύ απλά, αρκετά είδατε τη φάτσα μου, να δούμε και κάτι ωραίο. Είναι λοιπόν μαζί μας η Ελένη η Καψοκαβάδη, και την ευχαριστώ πάρα πολύ που είναι μαζί μας και σίγουρα θα μας πει πολλά και ενδιαφέροντα. Ελένη, θερμά συγχαρητήρια για την μεγάλη αυτή νίκη και τη συμμετοχή σου. Καλησπέρα. Είναι πολύ μεγάλη χαρά που σε έχουμε κοντά μας. Καταρχάς να πω ότι τα ελληνικά της είναι εξαιρετικά. Αγχωμένη είναι, αλλά έχει εξαιρετικά ελληνικά. Έχει έναν υπέροχο πατέρα, τον κύριο Νίκο, ο οποίος είναι και φίλος της εκπομπής, και να είναι καλά. Και θα πω κάτι πριν πάω στην Ελένη. Κύριε Νίκο, έκανες εξαιρετική δουλειά, γιατί όταν τα παιδιά μας μιλάνε ελληνικά, όταν τα παιδιά μας αγαπάνε την Ελλάδα, όταν τα παιδιά μας συμμετέχουν σε αυτούς τους διαγωνισμούς, νομίζω ότι τότε πραγματικά η δουλειά έχει γίνει και γίνει πάρα πολύ καλά. Οπότε, Ελένη, καλώς ήρθες. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Χαίρομαι πολύ που είσαι μαζί μας και θέλω να μου πεις πώς νιώθεις που είσαι η νέα Miss Greek Independence. Νιώθω μεγάλη τιμή. Μεγάλη τιμή. I'm so thankful to be Miss Greek Independence, to represent my country, to represent the Ομογένεια. I'm so thankful. Και όλο τον ελληνισμό βεβαίως Yes. εκπροσωπείς. Θέλω να μου πεις, Ελένη, οι ερωτήσεις είναι πάνω στην ελληνική ιστορία, να εξηγήσουμε στον κόσμο. Ναι. Οπότε βαθμολογείται η εμφάνιση, ναι. και οι γνώσεις. Ναι. Λοιπόν, από ποια ηλικία ασχολείσαι με την Ελλάδα και την Ομογένεια και την παρέλαση? Οι γονείς μου γεννήθηκαν στην Ελλάδα, μεγάλωσαν στην Ελλάδα. Η γιαγιά μου από μικρή μου δίδασκε ιστορία, θρησκευτικά, και από εκεί τα έμαθα όλα. Οπότε λοιπόν τα έμαθες από εκεί πέρα. Ναι. Στην παρέλαση πότε θυμάσαι τον εαυτό σου να πήγες πρώτη φορά? Από πολύ μικρή. Από πολύ μικρή. 5 ετών, 6 ετών. Και πήγαινες κάθε χρόνο? Ναι. Ελληνικό σχολείο πήγαμε? Ναι. Σε ποιο? Άγιο Νικόλα. Άγιο Νικόλα στο Φλάσινγκ. Ναι. Πάρα πολύ ωραία. Τι σημαίνει το να είσαι μέρος του Greek community? Τι σημαίνει για σένα? Να συμμετέχεις στην παρέλαση, να εκπροσωπείς την ελληνική κοινότητα, είναι μεγάλη τιμή. You should be proud of where you're from always, and that's what I think we should teach the younger generation, the younger kids, that there's a continuation and that you should always cherish your culture, because we have one of the richest histories and cultures. Absolutely, especially since being Greeks. Yes. I think this is a one-way route. Βεβαίως έχουμε την Ελένη μαζί μας, κυρίες και κύριοι, και θέλω να τη ρωτήσω, τώρα που ετοιμάζεσαι για την 5η λεωφόρο, τι συναισθήματα, what are your emotions and your feelings, που θα είσαι πάνω στο άρμα, που θα είσαι η νεολαία, γιατί είναι ουσιαστικά η ελληνική νεολαία εκεί πέρα πάνω? Είναι καινούρια εμπειρία για μένα. I always marched in the parade. I never been on the float like that before, but this is, like I said, it's a huge honor to be here. I can't believe I'm representing my country. It means the world to me. Πάρα πολύ ωραία. Ελλάδα πηγαίνεις? Ναι, κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο. Ναι. Για πες μας την καταγωγή σου, από πού είναι? Από Αθήνα, αλλά δουλεύω και στην Μύκονο, δουλεύω και στην Αθήνα, διάφορα μέρη. Πηγαίνω και Κρήτη, ο μπαμπάς μου και από Κρήτη είναι, καταγωγή και από Κεφαλονιά και Αρκύρα, έχουμε από όλη την Ελλάδα. Και από όλα τα νησιά πιάσατε? Ναι. Αυτό είναι μια χαρά. Λοιπόν, το μήνυμά σου στον κόσμο που μας ακούει σήμερα, ποιο είναι? Γιατί να δώσει χρήματα ο κόσμος? Τι πρέπει να κάνει ο κόσμος τώρα? Come to the parade. Celebrate your country's resilience, strength. Show the younger kids, be a good example. You can spectate, you can march. There's so many ways in which you can participate. Any donation, big or small, makes the world's difference. So come, be a part of it. For your country, for yourself, for your kids. Για την πατρίδα, για εσάς, για τα παιδιά σας, καμία συνεισφορά και donation δεν είναι μικρό. Όλα κάνουν τη διαφορά. Ελάτε να είστε περήφανοι, λέει η Ελένη, η νέα Miss Greek Independence, να είστε περήφανοι για την καταγωγή, για την πατρίδα μας, αυτή τη μεγάλη πατρίδα,
Και όταν βλέπουμε νέα παιδιά όπως η Ελένη συνήθως δεν ρωτάω κυρίες πόσο χρονών είναι, αλλά είσαι πολύ νέο παιδί. Πόσο χρονών είσαι? 20 years old. 20 χρονών. Τι θέλεις να γίνεις στο μεγαλώσεις, με τι ασχολείσαι, πού σπουδάζεις μάλλον? Σπουδάζω στο Πανεπιστήμιο St. John's. Ασχολούμαι με πολιτικές επιστήμες και κοινωνική δικαιοσύνη. Είμαι πρόεδρος του πρόγραμμα Ozana. We do social service. Πολύ ωραία. We've done more than 300 hours of service. Έχουμε πάει στο El Paso, Texas, Εκουαδόρ, Ρώμη, Παρίσι, διάφορα μέρη. We've done so many different service trips. Πάρα πολύ ωραία και βεβαίως St. John's, το οποίο σκίζει φέτος στο μπάσκετ. Yeah. Στο NCAA We're top. σκίζει με το φίλο μου τον Ρικ Πιτίνο. Yeah, Η ομάδα πετάει και για πρώτη φορά μετά από πολλά χρόνια κατέκτησε τον τίτλο στην Ανατολική Περιφέρεια και έχει ακόμα δρόμο μπροστά. Ελένη, θα σε ευχαριστήσω πάρα πολύ. Στα άλλα κορίτσια, τα οποία θα σκεφτούν να συμμετέχουν, ποιο είναι το μήνυμά σου? Η εμπειρία αυτή αξίζει τον κόπο? Yes, 100%. The people I've met just so far, the experience, it was only yesterday, the event, and I've already met so many amazing people, amazing girls, beautiful inside and out. Come, love yourself, be confident, be ready to represent your country, and just come and be a part of it. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Να πούμε ότι η νομική Καστανά, η οποία είναι επικεφαλής πλέον αυτού του κομματιού και η οποία επίσης κάνει εξαιρετική δουλειά η νομική. Ελένη μου, πραγματικά σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Thank you. Έχουμε ανάγκη young people like you να θούνε. Δίνεις το παράδειγμα και μπράβο σου. Αδέλφια έχεις? Ναι, αδελφό. Αδελφό, μικρό, μεγάλο? Μικρό, 16. 16, αυτό είναι. Οπότε λοιπόν και αυτός φαντάζομαι συμμετέχει στην παρέλαση. Ναι, κάθε χρόνο. Κάθε χρόνο. Πάρα πολύ ωραία, περήφανη, με την ελληνική σημαία. Η Ελένη Καψοκαβάδη, κυρίες και κύριοι, κοντά μας, η Miss Greek Independence και 718-707-31-20. Ελένη, το μήνυμά σου προς όλους όσους μας ακούνε. Well, I just want to say thank you to the Federation of Hellenic Societies of Greater New York for all the events. There's so many events. Come, celebrate, donate, big or small, just participate. Συμμετέχετε λοιπόν, φίλες και φίλοι, μικρή ή μεγάλη, δεν έχει σημασία. Η προσφορά σας είναι προσφορά που κάνει την αλλαγή και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν έχουμε την Αυγερινή κοντά μας, αν μπορούμε να την έχουμε και την Αυγερινή. Μπορούμε να τη φωνάξουμε? Ναι, να τη φωνάξουμε, να την έχουμε μαζί εδώ πέρα, μαζί με την Ελένη, κυρίες και κύριοι. Λοιπόν, για να δούμε, να έχουμε και την Αυγερινή, μισό λεπτάκι. Ναι, να την εδώ πέρα, βεβαίως. Μαζί. Κυρία Κατέχη, ελάτε λιγάκι. Το ξέρω, αλλά πρέπει να έρθει γιατί το λέει ο Φιλιππίδης. Το λέει ο Φιλιππίδης, κυρία Κατέχη. Δεν θα χαλάσει χατήρι στο Δημήτρη το Φιλιππίδη, το ξέρω. Ένα λεπτάκι. Λοιπόν. Και νομίζω ότι υπάρχει ένα πρόβλημα, μου λένε ότι από το ίντερνετ δεν ακούγεται το Hellas FM. Θα ξανακάνουμε, θα κάνουμε restart. Και γι' αυτό δεν χτυπάνε τα τηλέφωνα, Δημήτρη. Τα τηλέφωνα, παιδιά, δεν είναι αυτό. Λοιπόν, Αυγερινή μου, θέλω να είσαι εδώ πέρα μαζί μας και θέλω να σε ευχαριστήσω για όλα όσα έχεις προσφέρει όλα αυτά τα χρόνια και όλα όσα έχεις δώσει όλα αυτά τα χρόνια. Τώρα τι να πω. 20 χρόνια ήσουν στην πρώτη γραμμή και 20 χρόνια δεν σταμάτησες να προσφέρεις. Σωστά. Και έχουμε κοντά μας σήμερα την Ελένη. Ποια είναι τα συναισθήματά σου για αυτά τα κορίτσια που όλα αυτά τα χρόνια προσφέρουν? Κοίταξε, νομίζω ότι όλοι το ξέρουν, το κορίτσι το θεωρούσα κορίτσια μου. Τα βάζα μπροστά σε όλα, γιατί έτσι έπρεπε. Ήμουνα πάρα πολύ περήφανη για τα κορίτσια, πάρα πολύ περήφανη που αντιπροσωπεύανε την Ομοσπονδία για τόσα χρόνια. Έκανα ό,τι το καλύτερο. Καμία φορά ήμουν και λίγο αυστηρή, αλλά πάντοτε κάποια στιγμή πρέπει. Ήτανε χαρά μου, τιμή μου να είμαι στην Ομοσπονδία τόσα χρόνια, με τους συνεργάτες, με τους φίλους, όπως και εσύ Δημήτρη. Είναι αμοιβαίο αυτό. Και υπήρχε μια κοινή αγάπη για αυτό που κάναμε, για αυτό που είμαστε και πιο πολύ εκ μέρους μου για τα κορίτσια μου. Και ποια είναι η συμβουλή που θα δώσει στην Ελένη που θα είναι στις 30 Μαρτίου στο Άρμα πάνω ως Miss Independence? Εγώ της είπα, θα χαμογελάει, θα δίνει ένα χειροκρότημα σε όλους, θα δίνει τη συμμετοχή της και την υποστήριξή της για την Ελλάδα, με το σήμα «Ζήτω Ελλάδα». Και βεβαίως, επειδή είμαστε και στην Αμερική, μπορεί να πει βεβαίως και God bless America, γιατί είναι και το σωστό. Βεβαίως. Και της είπαν να χαμογελάει, γιατί τα παιδιά, τα κορίτσια που βλέπουν, αυτό τους μένει. Αυτή είναι η καλύτερη
εκδώσει της ομογένειας μέσω της νεολαίας μας. Θα συμφωνήσω απόλυτα και αυτή είναι το καλύτερο κομμάτι της ομογένειας. Σωστά. Ούτως ή άλλως. Πραγματικά. Θα σε ευχαριστήσω πάρα πολύ, Ευγερινή μου, για όλα αυτά που έχεις προσφέρει όλα αυτά τα χρόνια. Γιατί πρέπει να αναγνωρίζουμε. Ελένη, σου εύχομαι καλή επιτυχία. Ό,τι καλύτερο, είμαι σίγουρος για την επιτυχία και θα πάνε όλα καλά. Ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Φίλες και φίλοι, η Ελένη και η Ευγερινή μαζί μας. Εμείς πάμε σε ένα μουσικό διάλειμμα και επιστρέφουμε σε πολύ πολύ λίγο. Ελάτε να βγάλουμε φωτογραφία. Ήταν και με χτίσες μέσα στα βουνά.